Οπ, αμάν, τι έγινε βρε Anxious αδερφέ, που μας θυμήθηκες βρε μπαγάσα. Ευχαριστούμε που μας θυμήθηκες. Αυτά είναι μάλλον τα πράγματα που σκέφτεστε αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, εγώ, ο μεγάλος και τρανός Anxious, να κάθομαι και να κάνω βίντεο εδώ, μετά από τόσο καιρό. Γιατί κάνεις τόσο ωραία βίντεο, θέλω να πω. Ξέρετε ότι έχω προσπαθήσει πάρα πολλές φορές να κάνω βίντεο στο ενδιάμεσο, απλώς δεν μου βγαίνει να τα ανεβάσω, δεν καθόμουν να τα κάνω edit αλλά αυτό νομίζω πως θα το δείτε κάποια στιγμή, ελπίζω. Λοιπόν, δεν είναι εξηγήσεις, είναι απλώς σαν story time. Ας πούμε να σας εξηγήσω πως πήγε μέχρι τώρα το καλοκαίρι μου, τι βίντεο μπορεί να έρθουν, τι βίντεο ελπίζω να έρθουν και τι βίντεο θα προσπαθήσω να έρθουν και γενικά ακούστε. Λοιπόν, ας το πάρουμε χρονολογικά. Γιατί σταμάτησα τα daily vlogs? Σταμάτησα τα daily vlogs γιατί, όπως είχα πει στο τελευταίο μου vlog, ήταν αρκετά πιεστικό. Είχα πει ότι μάλλον δεν θα είναι ακριβώς daily και ότι μάλλον θα κάνω ένα κάθε 2-3 μέρες ή και 2 την εβδομάδα. Και τελικά κατέληξε εκείνο να είναι το τελευταίο μου vlog γιατί δεν άντυχα να κάνω άλλο αυτό το πράγμα που κοιμόμουν 4 η ώρα γιατί έκανα edit. Αλλά μην ανησυχείτε, ούτως ή άλλως θα σταματούσα τα vlog εντελώς στις 11 Ιουλίου. Εξαιτίας της κατασκήνωσης που πήγα κατασκήνωση. Πώς πέρασα στην κατασκήνωση ήταν η πιο ωραία χρονιά μου. Πέρσι πήγα στο Σκούρα και είχα κάτι θεματάκια υγείας γενικά προσωπικά δικά μου. Δεν είχα την καλύτερη εμπειρία γιατί δεν πρόλαβα να τη ζήσω ολόκληρη. Όμως φέτος, όπως και πολλά χρόνια πριν από το περσινό, πήγα στους Ελαιώνες και ναι, ομολογώ, ήταν τέλεια. Πέρασα πάρα πολύ ωραία, ήταν όλα. Μπορώ να πω ότι ήταν η καλύτερη μου χρονιά και αυτό ήταν καλό. Πέρασα πολύ καλά, είχα πολύ ωραίες αναμνήσεις. Όμως δυστυχώς ή ευτυχώς δεν κατάφερα όλο αυτό να το αποτυπώσω σε βίντεο. Δηλαδή, π.χ. μπορεί να τα είχα όλα μαζί μου, gimbal κάμερες τέτοια, αλλά να είναι μες στην τσάντα μου και να ανοίγουν από μόνα τους. Άρα να παίρνω το gimbal και να μην έχει μπαταρία, να παίρνω την κάμερα και να μην έχει μνήμη. Γενικά είχα πολλά τέτοια τεχνικά προβλήματα που, ακριβώς επειδή μου δυσκολεύανε την ζωή, όχι μου δυσκολεύανε τη ζωή, αντί να είναι κάτι απλό όπως ήταν αυτό στην Ελβετία, μετατράπηκε λίγο σαν βάρος για μένα. Οπότε κατέληξα να αφήνω την κάμερα και το gimbal αρκετές φορές πίσω και να συγκεντρώνομαι στο να περάσω καλά. Και αυτό δεν είναι κακό, δεν είναι καθόλου κακό. Απλώς περίμενα να πάω και να βγει κάτι καλό. Το αποτέλεσμα ήταν να γυρίσω σπίτι με περίπου 50 GB βίντεο, που άμα σκεφτούμε ότι είναι 22 μέρες είναι αρκετά λίγα. Θα δω τι μπορώ να κάνω, θα δω μήπως μπορέσω να το σχηματίσω κάπως ωραία, αλλά μην βασίζετε τις ελπίδες σας σε αυτό, ούτε και εγώ δεν θα το έκανα άλλωστε. Δεν ξέρω από τώρα αν θα μπορέσει να βγει κάτι καλό ή κάτι κακό, θα το δω όταν θα ξαναπροβάλλω όλα τα βίντεο και θα ξεκινήσω και θα κάτσω να κάνω edit. Δεν θα γίνει τώρα αυτό, θα σας πω σε λίγο γιατί. Όμως κατά τα άλλα, όσο καλά και αν πέρασα εγώ σε αυτή την κατασκηνωτική περίοδο, ο εξοπλισμός μου, δηλαδή το S8 και το gimbal μου, δεν είχαν και τις καλύτερες εντυπώσεις. Η πανέμορφη οθόνη του S8 είναι πλέον όχι τόσο πανέμορφη. Μην ανησυχείτε, όλο αυτό είναι προστατευτικό. Αλλά νομίζω πως το βλέπετε σχετικά καθαρά. Υπάρχει ένα σπάσιμο εδώ πέρα στο edge. Δυστυχώς. Το προστατευτικό δεν καλύπτει την οθόνη μέχρι τα πλάγια, οπότε δυστυχώς από μια πτώση η οθόνη του S8 έσπασε. Αλλά η κύρια δουλειά αυτού του τηλεφώνου στην κατασκήνωση ήταν να είναι ένα τηλέφωνο και πιο πολύ για την κάμερα βασικά. Οπότε δούλεψε τέλεια σε αυτά και το σπάσιμο της οθόνης δεν με επηρέασε όσον αφορά την παραγωγή γενικότερα. Το μεγάλο κακό ήρθε όταν έβγαλα μια μέρα το gimbal από την τσάντα μου και ήταν κάπως έτσι. Πονάω να το βλέπω. Ναι, λοιπόν, υπάρχει ένα προβληματάκι με τον κινητήρα αυτό και δυστυχώς δεν λειτουργεί καθόλου καλά. Οκ. Ξέρω, είναι πάρα πολύ κακό. Δυστυχώς ο άξονας αυτός θα έχει παίξει, οπότε rest in peace, Anxious Gimbal. Hello, darkness, my old friend. Αρκετά όμως με αυτά. Θέλετε να δείτε κάτι καλό στο κανάλι? Θέλετε να δείτε ένα έργο τέχνης σαν το Lost in Paradise, το βίντεο από την Ελβετία? Θέλετε να δείτε ένα αριστουργηματικό travel βίντεο με καλή παραγωγή, ωραία πλάνα, έτσι, λίγο επαγγελματισμό? Δεν θα το δείτε. Όχι, εντάξει, αστείευομαι, ακούστε. Θα πάω για 15 μέρες και θα μείνω στο κάμπινγκ του Σάνι και όχι μόνο έχω παραγγείλει καινούριο και ξυπνότερο gimbal από αυτό, ώστε να το χρησιμοποιήσω εκεί, αλλά θα είναι επίσης μια επική συνεργασία μεταξύ γης και ουρανού. Άμα καταλαβαίνετε τι εννοώ. Οπότε μείνετε συντονισμένοι, παιδιά. Ξέρω πως έχω πάρα πολύ καιρό να ανεβάσω ένα εκπληκτικό βίντεο από άποψη παραγωγής. Όμως ελπίζω το βίντεο από το κάμπινγκ ή έστω το βίντεο της κατασκήνωσης, άμα τελικά το κάνω, να είναι το επόμενο καλύτερο βίντεο στο κανάλι. Γι' αυτό λοιπόν κάντε ένα subscribe από εδώ πέρα άμα θέλετε να μην το χάσετε και να είστε οι πρώτοι
όταν θα βγει. Ένα like στο βίντεο αν θέλετε να με υποστηρίξετε, ένα dislike άμα δεν σας άρεσαν αυτά που είπα. Γιατί να μην σας άρεσαν, ενώ απλώς σας ενημέρωσα για κάποια πράγματα. Anyway, άμα δεν σας αρέσει η φάτσα μου, κάντε comment για το τι θέλετε να δείτε στο κανάλι, κάντε comment για οτιδήποτε σας έρθει στο μυαλό. Φροντίστε να μην είστε προσβλητικοί σαν κάτι άλλα άτομα. Εν συντομία, εκφραστείτε με ευγένεια και επιχειρήματα. Αυτά λοιπόν παιδιά και μέχρι το επόμενο βίντεο. Ciao, bye, γεια.